Γεια σας αγαπητοί τηλεθεατέ, Χριστός Ανέστη και χρόνια πολλά. Εύχομαι το φως της Αναστάσεως του Κυρίου μας να φωτίσει τις διάνοιες των ανθρώπων και τις καρδιές των επίσης, ώστε η συσχωτισμένη ανθρωπότητα να φωτιστεί και να πάψει να υπάρχει αυτή η θλιβερή κατάσταση που όλοι βιώνουμε. Σήμερα θα ήθελα στη σημερινή μας εκπομπή να αναφερθώ σε ένα θέμα που είναι επίκαιρο όσο ποτέ άλλοτε και έχει σχέση με το άκτεστον φως, το ανέσπερο φως. Σε αυτό εδώ το βιβλίο, το πρώτο που έχω γράψει, υπάρχει ένα κεφάλαιο με τίτλο «Περιφώτισης και ανεσπέρου φωτός». Θεωρώ πως σήμερα είναι η κατάλληλη στιγμή να αναφερθούμε στο ανέσπερο φως και να αναλύσουμε τι ακριβώς είναι. Όλοι γνωρίζουμε σαν χριστιανοί κάθε χρόνο που πηγαίνουμε στην Ανάσταση του Κυρίου μας, το Μεγάλο Σάββατο, πριν το Χριστός Ανέστη, κάποια στιγμή σβήνουν τα φώτα στο ναό καθώς και τα φώτα στον προαύλιο χώρο και ο ιερέας βγαίνει στην ωραία πύλη με αναμένες λαμπάδες και λέει «Δεύτε λάβετε φως εκ του ανεσπέρου φωτός». Και τότε οι πιστοί με τις σβησμένες λαμπάδες προσέρχονται, ανάβουν τις λαμπάδες τους, μετά ο ένας το μεταδίδει το φως στον άλλον και σε λίγα λεπτά όλος ο ναός και ο περίβολος χώρος φωταγωγούνται. Όλοι κρατάνε πλέον μία αναμένη λαμπάδα στα χέρια τους και έτσι το σκοτάδι έχει διαλυθεί και έχουμε πλήρες φως. Αυτό το φως όμως δεν είναι το ανέσπερο φως. Πρέπει να το υπογραμμίσουμε. Αυτό πολύ σωστά μπορούμε να το αποκαλούμε Άγιο Φως, μια και έρχεται από τα Ιεροσόλυμα. Το ανέσπερο φως είναι κάτι άλλο. Ανέσπερο φως είναι αυτό που δεν σβήνει ή κατά άλλους άκτιστον φως, όχι κτιστό. Το φως μιας λαμπάδας ή από ένα καντήλι ή αν θέλετε και από ένα φακό, μια λάμπα, ένα προβολέα, όλα αυτά λέγονται κτιστά και όλα αυτά σβήνουν. Φυσάς τη φλόγα του κεριού, σβήνει. Φυσάς το καντήλι, σβήνει. Πατάς το on-off το κουμπάκι και ο ηλεκτρικός λαμπτήρας σβήνει. Ακόμα και το φως του ήλιου και αυτό κάποια μέρα θα σβήσει. Όλα αυτά υπάγονται στο κτιστό φως, σε αντιδιαστολή με το άκτιστο που είναι ανέσπερο και δεν σβήνει. Είναι ένα φως εξωκοσμικό, ένα φως που μόνο αν το διεγείρουμε μέσα μας, μόνο αν αναπτυχθεί μέσα μας, μόνο τότε θα γνωρίζουμε τι ακριβώς είναι και ποια είναι η επενέργειά του. Τώρα υπάρχει ένας παραλληλισμός. Όπως κρατάμε τις αναμένες μας λαμπάδες και μετά το πέρας της Θείας Λειτουργίας φροντίζουμε το φως της λαμπάδας μας να μην σβήσει, το προστατεύουμε, βάζουμε τα χέρια μας αν φυσάει ή υπάρχουν και ειδικά πλαστικά κεπελάκια ή ακόμα και φαναράκια μέσα στα οποία βάζουμε το φως αυτό ώστε να μας οδηγήσει μέχρι την κατοικία μας χωρίς να σβήσει. Δεν θέλουμε να σβήσει. Είναι δηλαδή σαν να μας φωτίζει στο δρόμο, στο σκοτάδι αυτής της ζωής και αυτού του κόσμου, να μας φωτίζει αυτό το φως μέχρι να φτάσουμε στο σπίτι μας, στην κατοικία μας. Παράλληλα θα λέγαμε το άκτεστον φως είναι ένα φως που πρέπει μέσα μας να αναπτυχθεί, μέσα μας να γεννηθεί και αυτό το άκτεστο φως είναι που θα μας βοηθήσει από το σκοτάδι της άγνοιας να βρούμε το στόχο μας, να βρούμε τον προορισμό μας προς το ουράνιο βασίλειο, προς στην ουράνιο κατοικία μας. Εκεί προοριζόμαστε και για να φτάσουμε εκεί πρέπει να έχουμε αυτό το άκτιστο, το ανέσπερο φως μέσα μας για να μας οδηγήσει. Αυτός είναι ο παραλληλισμός του Αγίου Φωτός που κρατάμε στις λαμπάδες μας σε σχέση με το άκτιστο φως. Τώρα αυτό το άκτιστο φως ή ανέσπερο θα ρωτήσει κάποιος πού βρίσκεται, γιατί για τα υπόλοιπα είπαμε μπορούμε να τα βρούμε σε ένα μαγαζί που πουλάει λαμπτήρες, σε οπουδήποτε τέλος πάντων. Το άκτιστο φως είναι είτε ενσπέρματι είτε μόνιμα αναμένο, θα λέγαμε μέσα μας, μέσα στην κάθε ανθρώπινη ψυχή. Το θέμα είναι πώς θα το διεγείρουμε, πώς θα το ενεργοποιήσουμε ώστε να παίξει το ρόλο που απαιτείται και να μας φωτίσει και να φτάσουμε στον προορισμό μας. Όσο αυτό το φως μέσα μας δεν ανάβει, είμαστε συσχωτισμένοι και σαν συσχωτισμένοι είμαστε και χαμένοι. Όμοια όπως τη νύχτα,
που δεν υπάρχει φως, χάνεις τον προορισμό σου, χάνεις τον δρόμο σου και πλανιέσαι. Αυτή είναι η πλάνη που λένε ότι σε αυτόν τον κόσμο φροντίστε να μην πλανηθείτε. Όταν υπάρχει λοιπόν το σκοτάδι, ο άνθρωπος πλανιέται. Όταν υπάρχει φως, βλέπει ξεκάθαρα το δρόμο του, βλέπει ξεκάθαρα τον προορισμό του. Εκεί θέλουμε και εμείς να φτάσουμε, στον ουράνιο προορισμό μας. Αυτά λοιπόν προέρχονται μόνο από το άκτιστο φως, το οποίο πρέπει ο μαθητής, ο άνθρωπος στη ζωή του να το διεγείρει, να το αναπτύξει. Ίσως, αν θέλετε, να το δω και από μια άλλη σκοπιά, μπορεί να είναι και μόνιμα αναμένο μέσα μας. Και θεωρώ ότι το πιο πιθανό είναι η κάθε ανθρώπινη ψυχή έρχεται εδώ με αυτό το φως, το οποίο δεν καταλύεται, δεν σβήνει. Θα μου πείτε, αφού ερχόμαστε και έχουμε αυτό το φως μέσα μας, γιατί λειτουργούμε έτσι συσκοτισμένα και ο πλανήτης έχει πάρει αυτή την άσχημη τροπή προς την καταστροφή? Είναι διότι δεν το γνωρίζουμε, δεν ξέρουμε τον τρόπο, ή αν θέλετε τα δικά μας, να πω, αμαρτήματα, ας μου επιτραπεί η έκφραση, ή οι αρνητικές μας σκέψεις, οι αρνητικές μας πράξεις, όλα αυτά σαν ρήπη ή μαύρα επιθέματα επικάθισαν σε αυτόν το λαμπτήρα που μέσα μας έχουμε και κόπηκε η ακτινοβολία αυτής της λάμπας που φέγγει το εσωτερικό μας δωμάτιο. Έτσι λοιπόν ο εσωτερικός μας χώρος παραμένει συσκοτισμένος. Τι πρέπει να κάνουμε? Αυτό που σε περασμένη εκπομπή αναφερθήκαμε, στην εσωτερική καθαρότητα, στην εσωτερική κάθαρση. Να καθαρίσουμε δηλαδή τον εσωτερικό αυτό λαμπτήρα, να διώξουμε τους ρήπους, να ξεκολλήσουμε αυτά τα μαύρα επιθέματα και έτσι θα επιτραπεί αυτό το φως να ακτινοβολήσει και το εσωτερικό μας δωμάτιο να ξαναπληρωθεί με φως. Αυτή είναι η ουσία των πραγμάτων και πάνω σε αυτό ήθελα να πω ακριβώς αυτά τα λόγια για να γίνει κατανοητό. Πού βρίσκεται το ανέσπερο φως? Είναι μέσα μας, είναι το φως του Χριστού, είναι το φως της Αναστάσεως, το οποίο εμείς δεν του δίνουμε σημασία. Έρχεται το Πάσχα και δεν κοιτάμε εμείς να πάρουμε την πνευματική του πλευρά και να ανέλθουμε. Το βρίσκουμε σαν μια νέα αφορμή να φάμε, να πιούμε, να μεθύσουμε, να χορέψουμε. Ως έναν βαθμό μπορεί καλά να συμβαίνουν και αυτά, αλλά όχι να χάσουμε όμως τον πνευματικό μας προορισμό. Αν χάσουμε τον προορισμό μας, αν όλα αυτά τα κάνουμε μόνο για εκείνη τη στιγμή, να φάμε, να πιούμε, τότε η ματαιότητα μας κατακλείζει και δεν πρόκειται να έχουμε αίσιο μέλλον στη ζωή μας. Η ζωή μας προδιαγράφει ένα αίσιο μέλλον. Είναι να κατοικήσουμε στο ουράνιο βασίλειο. Στο ουράνιο βασίλειο, όπως είπαμε, για να φτάσουμε χρειαζόμαστε το ανέσπερο φως. Αυτά όσον αφορά το ανέσπερο φως. Θα φέρω τώρα ένα παράδειγμα πώς γίνεται εμείς οι άνθρωποι να ζούμε χωρίς φως. Είναι σαν να ζούμε σε ένα δωμάτιο το οποίο έχει πολλά έπιπλα, μικρά και μεγάλα έπιπλα, μπαούλα, τραπέζια, σκάμπο, πολυθρόνες, και είναι απόλυτα βυθισμένο στο σκοτάδι. Δεν υπάρχει φως σε αυτό το χώρο και είμαστε υποχρεωμένοι να τον διασχίζουμε πάνω, κάτω, δεξιά, αριστερά, γιατί όχι και διαγώνια. Όντας απουσία φωτός, είναι σίγουρο ότι θα χτυπάμε στις γωνίες, στα τραπέζια, θα ματώνει η κνήμη μας, τα πλευρά μας θα μαυρίζουν, θα μελανιάζουν. Η ζωή μας δηλαδή μέσα σε αυτό το χώρο, η καθημερινότητά μας, θα είναι ένας συνεχής πόνος, μια συνεχής θλίψη. Ας έρθουμε τώρα να δούμε αν το συγκεκριμένο δωμάτιο με τα υπάρχοντα έπιπλα αρχίζει λίγο να φωταγωγείται. Με τις πρώτες ακτίνες που θα πέσουν, ναι, δεν θα βλέπουμε πλήρως τα πράγματα, αλλά θα ξεχωρίζουμε τους χοντρούς όγκους. Δηλαδή θα βλέπεις ότι εκεί είναι ένα όγκος μεγάλος, τώρα μπορεί να μην ξεχωρίζει αν είναι τραπέζι ή μπαούλο, αλλά όταν αυξηθεί κι άλλο το φως, τότε θα ξέρεις ότι εδώ είναι το τραπέζι, εκεί είναι το μπαούλο, εκεί είναι το σκαμπό, και όταν το δωμάτιο φωτιστεί πλέρια, τότε με μεγάλη άνεση, ξέροντας τις θέσεις που έχουν τα έπιπλα γιατί τα βλέπουμε, άνετα τότε μπορείς και οριζόντια και διαγώνια και κάθετα να το διασχίζεις χωρίς να χτυπάς, χωρίς να ματώνεις, χωρίς να μελανιάζεις. Άρα λοιπόν, τι βγαίνει από αυτό το παράδειγμα? Ότι το φως είναι λύτρωση στον πόνο. Το φως είναι λύτρωση στην άσχημη ζωή που ζούμε. Και αυτό γιατί όσο δεν υπάρχει το φως, μέσα μας αυτή η επίπλωση έχει όλα τα αρνητικά χαρακτηριστικά. Κακία, μίσος, εκδίκηση,
Όταν φωταγωγηθεί, τότε αυτά τα έπιπλα παίρνουν άλλες ονομασίες. Λόγω του φωτός αρχίζεις να βλέπεις ότι η επίπλωση που έχεις μέσα σου είναι η αγάπη, η καλοσύνη, ο ανθρωπισμός, η συγχώρεση. Έτσι λοιπόν, όταν ο άνθρωπος εσωτερικά φωτιστεί, φεύγει από αυτά εδώ τα εγωιστικά που δημιουργούν όλες τις συμφορές πάνω στον πλανήτη. Άρα λοιπόν είναι αναγκαιότητα στη ζωή μας να μας καθοδηγεί το φως του Χριστού. Χωρίς αυτό το φως δεν θα μπορέσουμε να κάνουμε κάτι στη ζωή μας. Θα έχουμε ναι μεν το εξωτερικό φως, ναι μεν θα βλέπουμε μια πόλη φωταγωγημένη, αλλά όταν μέσα μας υπάρχει σκοτάδι, το εξωτερικό φως δεν θα μας ωφελήσει σε τίποτε. Άρα λοιπόν, ελάτε, γνωρίστε τον εαυτό σας, εσωστραφείτε, γνωρίστε το θεϊκό σας πυρήνα, γνωρίστε το θείο φως που ενεδρεύει μέσα μας και από εκεί και ύστερα όλα θα βρουν τον προορισμό τους. Θα ήθελα τώρα, αν έχουμε λίγο χρόνο ακόμα, να αναφερθώ στην ψευδαίσθηση αυτού του κόσμου. Ό,τι μέχρι τώρα μπορεί και βλέπει ο άνθρωπος, ακόμα και μέσα από ένα τηλεσκόπιο, ως εκεί που μπορεί να φτάσει, αυτό που βλέπει είναι ψευδαίσθηση. Βλέπεις ένα αστέρι στον ουρανό. Νομίζεις ότι υπάρχει, αλλά εδώ και χιλιάδες χρόνια ίσως έχει σβήσει και αυτό που βλέπεις είναι η αναλαμπή του, το τελευταίο φως που εξέπεμψε. Και έτσι βλέπεις ένα αστέρι στον ουρανό, αλλά αυτό δεν υπάρχει. Αυτό είναι ψευδαίσθηση. Επίσης βλέπουμε στον ορίζοντα τις γραμμές του τρένου να συγκλίνουν και να ενώνονται. Αυτό είναι ψευδαίσθηση, διότι τις παράλληλες γραμμές, όσο και αν τις προεκτείνεις στο χώρο, δεν τέμνονται. Άλλη ψευδαίσθηση πάλι όταν κοιτάμε τη γαλάζια θάλασσα και λέμε η θάλασσα η γαλανή. Η θάλασσα δεν έχει χρώμα. Το νερό των ωκεανών και όλων των θαλασσών είναι άχρωμο. Ψευδαίσθηση είναι ότι είναι γαλάζια η θάλασσα, διότι ο ουράνιος στόλος καθρεφτίζεται μέσα στη θάλασσα. Το χρώμα του ουρανού είναι που καθρεφτίζεται. Γι' αυτό και όταν έχουμε συννεφιά και μαύρα μολυβένια σύννεφα, τότε το χρώμα της θάλασσας γίνεται μελανόμορφο. Άρα λοιπόν ψευδαίσθηση είναι και το χρώμα της θάλασσας. Τώρα κάποιος μπορεί να μου πει, καλά, αυτό το δέντρο που έχω μπροστά μου και το πιάνω και το αγγίζω δεν είναι αληθινό. Αν το περιλούσω με βενζίνη και του ρίξω ένα σπίρτο και γίνει στάχτη, την άλλη μέρα θα σου πω δείξτε μου, πούντο. Δεν υπάρχει. Άρα λοιπόν ό,τι κτιστών είναι μια ψευδαίσθηση. Είμαστε παγιδευμένοι στον κόσμο των ψευδαισθήσεων και νομίζουμε ότι ο κόσμος είναι αληθινός. Θα πρέπει λοιπόν να βρούμε το αληθινό και όταν ξυπνήσουμε στον κόσμο της αλήθειας, τότε θα κατανοήσουμε ότι ζούμε στον κόσμο των ψευδαισθήσεων. Οι ψευδαισθήσεις μας παγιδεύουν πάρα πολύ. Δεν ξέρω τώρα αν θα ρωτήσετε έναν αστροφυσικό να σας επιβεβαιώσει άλλη μία ψευδαίσθηση που σίγουρα θα την αμφισβητήσετε. Μεγάλη ψευδαίσθηση. Όλοι βλέπουμε τον ήλιο το πρωί να ανατέλει, να μεσουρανεί και να δει. Λοιπόν σας λέω ότι και αυτό είναι ψευδαίσθηση. Ο ήλιος ούτε ανατέλει ούτε δει. Ο ήλιος είναι ακίνητος στο κέντρο του ηλιακού μας συστήματος και πέριξε αυτού κινούνται οι πλανήτες σε τροχές. Ψευδαίσθηση είναι ότι ανατέλει ο ήλιος μεσουρανεί και δει. Αν δεν πιστεύετε τα λεγόμενά μου, αποτανθείτε σε έναν αστροφυσικό, θα σας το επιβεβαιώσει. Τώρα το θέμα μας είναι τι σε αυτόν τον κόσμο μπορούμε να αποκαλέσουμε αληθινό. Αληθινό είναι αυτό που ήταν, είναι και θα ξεκολουθεί να υπάρχει. Του τέστη το αιώνιο. Μόνο το αιώνιο μπορεί να χαρακτηριστεί ως αληθινό, γιατί υπήρχε, υπάρχει και θα υπάρχει. Σε αντίθεση με το κτιστό, το προσωρινό, το οποίο δεν ήταν, είναι τώρα, υπάρχει και μετά από κάποιο χρονικό διάστημα δεν θα υπάρχει. Αυτή είναι η αντιδιαστολή ανάμεσα στην ψευδαίσθηση αυτού του κόσμου και στην αλήθεια. Τώρα το θέμα είναι πού είναι η αλήθεια. Είναι εύλογο το ερώτημα. Πού είναι η αλήθεια? Αφού ζούμε σε έναν κόσμο ψευδαισθήσεων, θα πρέπει να υπάρχει και η αλήθεια. Πού θα την βρούμε? Λοιπόν, σε αυτόν τον κόσμο των ψευδαισθήσεων αναζητήστε και βρείτε την αλήθεια που αλλού μέσα σας.
στον έξω κόσμο, είπαμε, είναι η ψευδαίσθηση και η συνεχής μεταβλητότητα. Ελάτε μέσα σας, γνωρίστε τον πραγματικό σας εαυτό, γνωρίστε την αλήθεια. Το λέει και η λέξη αλήθεια, από το α το στερετικό και το λύθη, να βγούμε από τη λύθη, να βγούμε από τη λησμονιά. Ξεχάσαμε ποιοι είμαστε, ξεχάσαμε την ευγενή μας καταγωγή. Είμαστε τα βασιλόπουλα του σύμπαντος και καταντήσαμε επέτες. Δεν γνωρίζουμε από πού προερχόμαστε. Προερχόμαστε από το θείο, προερχόμαστε από το φως το ανέσπερο. Αυτός είναι ο προορισμός μας, να ξαναπάμε και να ενωθούμε με το θείο από το οποίο εκπορευόμαστε. Έτσι λοιπόν, άλλη μία παράμετρος είναι στην ψευδαίσθηση αυτού του κόσμου να βρούμε το αληθινό μέσα μας και με αυτό να πορευτούμε. Αυτά για σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι εύχομαι το φως της Αναστάσεως του Κυρίου να φωτίσει τις διάνοιες των ανθρώπων και να επικρατήσει στον πλανήτη η αγάπη και η ειρήνη. Γεια σας. Thank you.